ένας πολίτης, ο οποίος κατά τα λεγόμενά του φαίνεται να τηρεί όλες τις προϋποθέσεις για να πετύχει το σκοπό του να γίνει βουλευτής. Ωστόσο, αντίθετη γνώμη έχει κατηγορός του. Ανέβα στο βήμα αντίθετη. Αν δεν γνώριζε καλά, κύριοι βουλευτές, ότι οι κατήγοροι θέλουν το κακό μου, θα τους χρωστούσα μεγάλη χάρη, γιατί εξαιτίας τους μου δίνουν την ευκαιρία να μιλήσω για τη ζωή μου. Εγώ τόσο πολύ πιστεύω στον εαυτό μου, έτσι ώστε, αν κάποιοι πιστεύουν από εδώ πέρα μέσα ότι είμαι ένας κακός άνθρωπος, έχω την πεποίθηση ότι θα μπορέσω στο μέλλον να τους κάνω να με θεωρούν καλύτερο άνθρωπο. Έχω την αξίωση επίσης, κύριε βουλευτές, να σας πω ότι αν τα φρονήματά μου είναι μόνο δημοκρατικά, να μην κερδίσω τίποτε. Ενώ, αν φανεί ότι όλη μου τη ζωή έχω ζήσει άξια και τίμια, παρακαλώ εγώ να περάσω τη δοκιμασία αυτή και να γίνω βουλευτής, ενώ τους κατήγορους θεωρείται πια ψεύτης και κακούς. Σήμερα λοιπόν ήρθα εδώ για να σας πω ότι δεν συμμετείχα μαζί με τους 30 τυράννους, ούτε βρισκόμουν στην Αθήνα την περίοδο εκείνη, αλλά ούτε ήμουν μαζί με τους ολιγαρχικούς, δεν είχα συμμετάσχει δηλαδή καθόλου μαζί με τους ολιγαρχικούς. Το λόγο έχει ο κατήγορος. Αγαπητοί βουλευτές, κατηγορώ τον Μαντίθεο ότι είναι ανάξιος να υπηρετεί την πόλη μας και να γίνει βουλευτής. Αυτό είναι ολοφάνερο επειδή υπηρέτησε την εποχή των 30 ως υπέας και συμμετείχε στο λιγνητικό πολίτημα. Γι' αυτό καταδικάστε τον χωρίς να τον λυπηθείτε. Μαντίθε, έχεις το λόγο. Αρχικά, ο πατέρας μας έστειλε στο σάτυρο του Πόντου για να ζήσουμε εκεί. Και όταν γύρισα, οι ολιγαρχικοί δεν ήθελαν να συνεργαστούν μαζί μου και ούτε εγώ ήθελα βασικά να συνεργαστώ μαζί τους. Όσον αφορά, κύριε βουλευτές, για την ξύλινη πινακίδα, η οποία καταγράφει το όνομά μου, ότι ήμουν δηλαδή υπέας κατά την τυραννία, έχω να πω ότι είναι ένα αναξιόπιστο στοιχείο, και γιατί αυτή η πινακίδα βρισκόταν στην Ύπαιθρο και όποιος ήθελε μπορούσε να γράψει ή να σβήσει κάποιο όνομα. Πολύ έμπιστο στοιχείο θεωρώ πως είναι ο κατάλογος των φυλάρχων, ο οποίος φυλάσσεται από το κράτος και ο φύλαρχος είναι αναγκασμένος να γράψει όλα τα ονόματα που είχαν υπηρετήσει ως υπείς εκείνη την εποχή. Ακόμα όμως και αν είχα υπηρετήσει ως υπέας, δεν θα το αρνιόμουν, αλλά θα προσπαθούσα να σας δείξω ότι σε όλη μου τη ζωή είμαι ένας καλός άνθρωπος και δεν έχω κάνει σε κανένα κακό. Εξάλλου βλέπω πολλούς υπείς οι οποίοι είχαν υπηρετήσει εκεί, είναι τώρα στρατηγοί, βουλευτές και ύπαρχοι. Τότε γιατί να με κατηγορείτε εμένα, αν κάποιοι είναι αυτοί που λένε ψέματα, νομίζω ότι είναι οι άλλοι, οι υπείς. Ανέβω στο βήμα φύλαρχη και μαρτύρηση για χάρη μου. Κύριοι δικαστές, καλησπέρα. Είμαι ο φύλαρχος που του ανατέθηκε να συγκεντρώσει όλα τα χρηματικά ποσά από όλους όσους υπηρέτησαν ως υπείς στην εποχή των 30. Αφού μου ζητήθηκε να καταθέσω από τον Μαντίθεο, το θεώρησε υποχρέωσή μου όχι μόνο να έρθω εδώ, αλλά και να σας πω την αλήθεια. Έτσι μπορώ να αναφέρω ότι εγώ ο ίδιος συγκέντρωσα όλα τα χρήματα από όλους όσους καταγράφονταν στο κατάλογό μου και δεν εξαίρεσα ούτε ένα. Το όνομα του Μαντιθέου όμως δεν υπήρχε πουθενά στο κατάλογό μου και έτσι δεν χρειάστηκε να έρθω σε επαφή μαζί του. Έχοντας τα παραπάνω υπόψη, μπορώ με σιγουριά και δυνατή φωνή να πω ότι ο Μαντίθεος δεν υπηρέτησε ως υπείς του τυραννικού καθεστώτος. Ευχαριστώ. Συνέχισε, Μαντίθεο. Για την ίδια κατηγορία λοιπόν, δεν ξέρω γιατί πρέπει να λέω περισσότερα, γιατί νομίζω ότι έχω αποδείξει ότι είμαι αθώος. Αλλά επειδή βρισκόμαστε σε μια δοκιμασία, νομίζω πως πρέπει να μιλήσω για όλη μου τη ζωή. Γι' αυτό θα το κάνω όσο πιο σύντομα γίνεται για να μην σας κουράσω. Αν και ο πατέρας μου λοιπόν δεν μας είχε αφήσει μεγάλη περιουσία, εγώ πάντως με τις δύο αδερφές μου και τις μοίρασα από 30 δραχμές την κάθε μία, αξιόλογο ποσό νομίζω για ένα γάμο. Την υπόλοιπη περιουσία μοιράστηκα μαζί με τον αδελφό μου, έτσι ώστε αυτός να λέει σε όλους τους άλλους πολίτες ότι έχει μεγαλύτερη περιουσία από μένα. Έτσι είσαι και με τους υπόλοιπους πολίτες, έτσι ώστε να λένε ότι είμαι ένας καλός άνθρωπος και να μην έχουν κάποια κατηγορία για μένα. Όσον αφορά τώρα για τους υπόλοιπους νέους
οι οποίοι ασχολούνται με τα ζάρια ή πίνουν ή παίζουν χαρτιά ή κάνουν διάφορες άλλες ακολασίες, δεν με συναναστρέφονται. Και θα δείτε ότι πολλοί από αυτούς προσπαθούν να βρουν όποιο ψέμα μπορούν για να με κατηγορήσουν. Όσον αφορά και τις εκστρατείες, λοιπόν, έχω να σας πω το εξής. Στη μάχη της Αλιάρτου μου είχε ζητηθεί από τον Ορθόπουλο να υπηρετήσω πάνω στο άλογο. Εγώ το αρνήθηκα. Δεν ήθελα εγώ να είμαι πιο ασφαλής από ότι ήταν οι άλλοι στο πεζικό. Γιατί εκείνοι είχαν μεγαλύτερο κίνδυνο από ό,τι είχα εγώ. Έτσι του ζήτησα να είμαι κι εγώ μαζί με τους υπόλοιπους και να κινδυνεύσω το ίδιο. Παρακαλώ, Ορθόπουλε, ανέβα στο βήμα και μαρτύρησε για χάρη μου. Κύριε δικαστές, είμαι ο φύλακος του Τάμου του Μαντιθέου. Αρχικά πρέπει να σας πω πως στη μάχη της Αλιάρτου, πράγματι, ο Μαντιθέος μου ζήτησε να φύγει από το υπηκό και να πολεμήσει ως οπλίτης. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση και όταν το ρώτησα τον λόγο, αυτός μου απάντησε πως είναι απαράδεκτο και ανήθικο για τον ίδιο να διατρέχει λιγότερο κίνδυνο πάνω στο άλογο, ενώ το μεγαλύτερο μέρος του στρατού υπηρετούσαν ως οπλίτες. Έτσι, μπορώ να σας επιβεβαιώσω τη γενναιότητα και το ήθος του Μαντιθέου. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο Μαντίθεος. Στην ίδια μάχη της Αλιάρτου, λοιπόν, όταν μαζευτήκαμε όλοι μαζί, όλο το στρατό δηλαδή μαζί, εγώ είδα ότι μερικοί από τους στρατιώτες δεν ήταν καλά οπλισμένοι και ζήτησα από μερικούς πλούσιους οι οποίοι βρίσκονταν εκεί να δώσουμε από κάποιο ένα μικρό χρηματικό ποσό, έτσι ώστε να είναι καλά όλοι οπλισμένοι για να πάμε στον πόλεμο. Έκανα την πράξη μου παράδειγμα. Έδωσα δηλαδή σε 2 στρατιώτες από 30 δραχμές και ελπίζω και έγιναν βασικά αυτά και δόθηκαν και στους άλλους. Και ήμασταν όλοι οπλισμένοι και πήγαμε στην Αλιάρτο. Παρακαλώ, μάρτυρα, ανέβα στο βήμα και ομολόγησε για χάρη μου. Κύριε δικαστές, το χρονικό διάστημα πριν από την εκστρατεία στην Αλίαρτο και ενώ αδυνατούσα να συμμετέχω σε αυτήν για οικονομικούς λόγους, σας διαβεβαιώνω ότι δέχτηκα οικονομική βοήθεια 30 δραχμών από τον δοκιμαζόμενο υποψήφιο βουλευτή. Η γενοδορία σας Μαντίθε έδωσε το καλό παράδειγμα σε πολίτες με οικονομική άνεση να κάνουν το ίδιο. Με αυτή την πράξη ο ρήτορας έδειξε τον ιδιαίτερο πατριωτισμό του. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Μαντίθε, μπορείς να συνεχίσεις. Όταν έγινε λοιπόν η μάχη στην Κόρινθο, είναι μια άλλη εκστρατεία, ξέραμε όλοι ότι ο κίνδυνος ήταν πολύ μεγάλος και ότι θα πέθαναν πάρα πολύ, κάτι που έγινε βασικά. Αλλά εγώ ήμουν πάντα στην πρώτη γραμμή μαζί με το στράτευμά μου και έφευγα πάντα τελευταίος, όχι σαν τον πρώτο του Στηριαία. Μετά από λίγες μέρες λοιπόν, αφού είχαν πεθάνει και πάρα πολλοί, μας είχε ζητηθεί από τον ταξίαρχο να μαζευτούν κάποια στρατεύματα και να πάνε κάποια από αυτά στη Βιωτία για να αντιμετωπίσουν τον Βαροναγισίλαο. Εγώ, χωρίς να γίνει κλήρωση, παρόλο που πολύ φοβόντουσα, ζήτησα από τον ταξίαρχο να επιλέξει το δικό μου στράτευμα για να πάμε εκεί πέρα. Οπότε νομίζω ότι κάποιοι αν οργίζονται για αυτούς που δεν κάνουν πολλά καλά για την πόλη, δεν νομίζω να λύνουν για μένα. Γιατί όχι μόνο κάνω αυτά που μου λένε, αλλά κινδυνεύω για να κάνω ακόμα περισσότερα, γιατί αγαπάω πάρα πολύ την πόλη μου. Παρακαλώ, ανέβα στο βήμα και ομολόγησε για χάρη μου, μάρτυρα. Κύριοι δικαστές, σήμερα καλούμε να επιβεβαιώσω τον ηρωισμό του Μαντίθου. Πρώτα απ' όλα, στην εκστρατεία στην Κόρινθο, κάποιοι προσπάθησαν να αποφύγουν τον πόλεμο, γνωρίζοντας τους κινδύνους. Αντίθετα, ο Μαντίθος πολέμησε παραπεταγμένος στην πρώτη γραμμή. Επίσης, θέλω να τονίσω πως αν και έχασε πολλούς στρατιώτες, ο ίδιος δεν τα παράτησε. Τέλος, στη μάχη που έκανε ο Αγισίλαος στη Βιωτία, ο Μαντίθος πρότεινε να σταθεί το δικό του τάγμα χωρίς κλήρωση για βοήθεια. Θέλω να κλείσω τον λόγο μου λέγοντας πως ο Μαντίθος είναι ένας πολύ γενναιός στρατιώτης και ρίσκαρε πολλές φορές τη ζωή του για το καλό όλων μας. Σας ευχαριστώ. Ολοκλήρωσε το λόγο σου, Μαντίθε.
και δεν έμεινα πίσω από μία εκστρατεία και από καμιά φρουρά. Ήμουν πάντα εκεί. Πήγαινα με τους πρώτους, έφευγα με τους τελευταίους. Από αυτά τα χαρακτηριστικά νομίζω ότι πρέπει κάποιος να είναι βουλευτής. Και όχι αν κάποιος έχει λίγο πιο μακρύ μαλλί, να το μισείτε. Γιατί η εξωτερική εμφάνιση δεν μετράει τόσο από αυτά που κάνουν όλοι για την πόλη. Επομένως, κύριοι βουλευτές, να αγαπάτε αυτούς που κάνουν τόσα πολλά για την πόλη και όχι αυτούς που η εξωτερική τους εμφάνιση είναι καλύτερη. Γιατί κάποιοι που η εμφάνισή τους είναι πιο καλή, ας το πούμε έτσι, έχουν κάνει κάποια από τα μεγαλύτερα κακά. Ενώ κάποιοι οι οποίοι δεν τους ενδιαφέρει το εξωτερικό τους πρόσωπο, έχουν κάνει κάποια από τα μεγαλύτερα καλά. Ξέρω επίσης ότι κάποιοι εδώ πέρα μέσα είναι πολύ οργισμένοι μαζί μου, γιατί παρόλο που ήμουν νέος, εγώ πήγα και μίλησα στην εκκλησία του Δήμου. Αναγκάστηκα να το κάνω. Έπρεπε να υπερασπιστώ τον εαυτό μου. Επιπλέον, πιστεύω ότι πρέπει κάποιοι να σεβόμαστε και να παίρνουμε παράδειγμα από εσάς και από τους προγόνους μας. Γιατί χαίρομαι πάρα πολύ που πιστεύετε ότι κάποιοι πρέπει να εκλέγονται βουλευτές από το να κάνουν πάρα πολλά για την πόλη τους. Και εγώ αυτό θα κάνω, το ίδιο, όπως κάνετε και εσείς τόσα χρόνια. Οπότε, γιατί στεναχωριέστε, εξάλλου στο τέλος, εσείς θα ψηφίσετε για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι κύριοι ένοχοι μπορούν να ψηφίσουν ναι ή όχι για το αν θα εκλεγεί ο αντίθετος βουλευτής. Μόνο το δικό μου θα είναι ναι. Θέλω και εγώ να πω στο βίντεο λίγο. Και εγώ θες να πούμε έλα. Πίσω, να τραβήξω την ψηφοφορία. Μη μαζεύτουμε εκεί σωστικά.